της αυταπάτησης, του πατριωτισμού, αλλά και της πίστης στον Αναστάντα Χριστό είναι που πρέπει να κρατούμε ζωντανό στις καρδιές μας, εμείς οι απόγονοι των αγωνιστών εκείνων. Και εσείς, αγαπητοί μου συμπατριώτες Ροπτίνοι, που ζείτε στην φιλόξενη Ηλία, κρατάτε αυτό το ήθος παραζώντανο με την παρουσία, την ευλάβεια και την πνευματική σας προσφορά. Επιτρέψατε μου να εκφράσω τις ευγνώμονες ευχαριστίες μου προς τον σεβαστό και αγαπητό αδελφό, τον λιμενάρχη σας κύριο Αθανάσιο, ο οποίος με λόγο και έργο στηρίζει την ενότητα των τοπικών μας εκκλησιών και τιμά τους Αγίους Συγγένους μας, ενισχύοντας έτσι και την ιστορική και πνευματική μνήμη του λαού μας. Ευχαριστώ και όλους εσάς για την θερμή και εγκάρδια υποδοχή και εύχομαι από καρδιάς ο Άγιος Γρηγόριος ο Πέμπτος να πρεσβεύει υπερπάντων ημών προς τον Κύριο, να φωτίζει τον δρόμο μας και να ενδυναμώνει την πίστη, την ενότητα και την ελπίδα του λαού μας για ένα καλύτερο αύριο. Γιατί θα πρέπει να μην ξεχνάμε ποτέ την ιστορία μας και όσα μας συνέβησαν, διότι αν ξεχάσουμε την ιστορία μας, θα πάψουμε να υφιστάμεθα και ως έφωνος. Γι' αυτό λοιπόν, ο Άγιος Γρηγόριος, ο Πέμπτος, είναι ένα ζωντανό παράδειγμα αυτοθυσίας, αγάπης προς το Θεό και την Εκκλησία, αλλά και μνήμης ιστορικής που θα πρέπει να τον μελετούμε, να εμπνεόμαστε από το ήθος του, από την γενναιότητά του, από το θάρρος του και να ξέρουμε πάντα ποιοι είναι κοντά μας, ποιοι λαοί μας αγαπούν και ποιοι είναι